Νικήτα, μετά την απόψινή σου νίκη που αναδείχθηκες MVP του αγώνα, Για άλλη μια φορά. τι έχεις να δηλώσεις εν ώψη του δύσκολου αγώνα της Δευτέρας? Η αλήθεια είναι ότι το μυαλό μας σήμερα βρισκόταν σε αυτό το παιχνίδι και φάνηκε αυτό στην έναρξή του. Ήμασταν λίγο απερίσκεπτοι. Αρχικά θέλω να καλωσορίσω το Habits στο πρωτάθλημά μας. Η οργάνωσή του, σαν σωματείο, ανεβάζει το κύρος του πρωταθλήματος. Μια ομάδα με χιλιάδες οπαδούς, με πολύ μεγάλο ρόστερ, παίχτες μέχρι και από το εξωτερικό. Ο μεγάλος Ιταλός Νορελντίν ετοιμάζεται για το παιχνίδι της Δευτέρας. Αυτό το παιχνίδι θέλω να προειδοποιήσω, παρόλο που και εγώ προέρχομαι από το Habits και δεν το ξεχνάω, ότι θα το διεκδικήσουμε μέχρι τέλους. Θα το διεκδικήσουμε μέχρι ο Δημήτρης Μιχαηλάρος να γίνει άντρας, ο Βασίλης Κόντης να αποκτήσει φυσιολογική μύτη, ο Καρατζάς να γίνει άνθρωπος και οι τρίχες στο στήθος του Μάρα να μετακινηθούν στο κεφάλι τους. Έχουν ήδη ξεκινήσει προκλητικές δηλώσεις. Εμείς θα κρατήσουμε ένα επίπεδο. Δεν κατανοούμε κάποιες μεταγραφές που γίνανε εκτός μεταγραφικής περίοδου. Δεν κατανοούμε επίσης και τι αστυνομία απαγόρευσε τη μετακίνηση των οπαδών μας για αυτό το κρίσιμο παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά θα μιλήσουμε στο γήπεδο. My chocolate attack. Shit, I'm stepping in harder this year.